Στο φέρνω έτοιμο, έρχεται από τη δύση. Τα τσογλάνια βγαίνουνε πάντα μετά τη δύση. Δίνω βάρος στο λόγο μου, τα μάτια πιο βαριά. Την τέχνη δεν την ακουμπάς, αυτό θέλει καρδιά. Η κάβλα πάνω από το beat πιο δυνατά βαρά. Στο έδωσα, το άκουσες, πάρτο στα σοβαρά. Βρήκα τον εαυτό μου, μου έκατσε κουτί. Ο καλός ο καπετάνιος δεν αφήνει το κουπί. Εγώ κομπράτα λέω, τρελέ δεν κρύβω κάτι. Μουνάκια όταν έπεσα γυρίσατε την πλάτη. Σηκώθηκα και γύρισα για τη δική μου πάρτι. Βγαίνει ρήμα αυθεντική, δεν βγαίνει ρήμα σκάτι. Κανέναν δεν περιμένω, μόνο στο κοινό. Εγώ έχω τους φίλους, δεν χρειάζομαι κοινό. Δεν γράφουν κάτι άπιαστο, γράφουν κάτι κοινό. Δεν πάει πάνω, πάει κάτω, πέφτουν στο κενό. Δεν χρειάζομαι κοινό. Γράφουν κάτι κοινό. Οι MCs έχουν πέσει σε καταστολή. Είναι κατά του rap, κρίνουν καταστολή. Ανοιχτά τους μίλησα και τους εξηγήθηκα. Αυτοί παρεξηγήθηκαν που δεν παρεξηγήθηκα. Σύνθετο το γράφω, ακούγεται απλό. Η μπάλα μπαίνει στο πλεκτό, δεν ακουμπά ταμπλό. Έξω από τον κύκλο, εγώ κυκλοφορώ. Πάνω μου χαρτί στυλό, άρα οπλοφορώ. Γράφεις για να γράφεις, γράφω δεν πέφτω κάτω. Εμείς σου λογαμίσαμε αυτό που λες γαμάτο. Μου πες πως δεν το έχω, πως πρέπει να τα αφήσω. Κι εγώ έκανα το παν, τα κουπλέ μου να αυξήσω. 2-14 μ' ακόμα κολλημένοι. Που να ξέρω φλωράκος, τι τον περιμένει. Ποτέ δεν σας χρειάστηκα, είμαστε καλυμμένοι. Γιατί χαρί στα αδέρφια μου η στάχη να αναμένει. Η στάχη να αναμένει. Είμαστε καλυμμένοι. Το παιδί έχει λόγο, το λόγο του τυρί. Βγαλμένος απ' την πόλη που έχει αρώμα το τυρί. Δεν με νοιάξε η γνώμη σου, μα θα είναι αυστηρή. Πες μου ποιος στο γεύμα του τη φέτα τη στερεί. Ο κόσμο έχει γράψει χωρίς να καθυστερεί. Δεν σας υπολογίζω, ο σκοπός μου υπερτερεί. Ανοιχτός για μαγεία, μα σε παίρνει έλα. Πήρτσε καρέ, με βάλε στα βάτα καπέλα. Τα ρούχα για εσένα έχουν μεγάλη σημασία. Εσύ να ξέρεις ομορφαίνεις την ενδυμασία. Δεν με καταλαβαίνεις, δεν με πιάνεις με τη μία. Ο καλός πολεμιστής δεν κρίνεται από το μανδύα. Ψάχνω βρίσκω δύναμη τον εαυτό μου να πείσω. Ψαλίστηκα να ξέρεις να κοιτάζω μόνο πίσω. Σε μένα μην τα ρίχνεις, ήθελες να σ' αφήσω. Πήρα στυλό στα χέρια μου, ώρα για να οπλίσω.